Ραδιοπαραμυθία. Επιμέλεια παραγωγή Σοφία Χατζή. Φίλοι μας, γεια σας. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Είναι η Πυριακή Εκκλησία και η ραδιοπαραμυθία. Σήμερα μια ιδιαίτερη μέρα. Έχουμε δύο εκλεκτούς καλεσμένους, προσκεκλημένους. Σας θέλουμε εδώ μέχρι το τέλος της εκπομπής. Σήμερα δεν ταξιδεύουμε ως συνήθως, αλλά το ταξίδι γίνεται μέσα στο στούντιο και έχουμε επαφές με τη Γαλλία. Ανοίγουμε τα φτερά μας, πετάμε στη Γαλλία και η Γαλλία όμως ήρθε σε εμάς. Και από αυτό έχουμε να πάρουμε πάρα πολλά σήμερα, με πνευματικό τρόπο. Βαγγέλης Φακιανάκης στην επιλογή της μουσικής, Φίβη Κωνσταντέλου στο τηλεφωνικό μας κέντρο. Να περιμένουμε τα τηλέφωνά σας, τα 210 41 18 602 και 640. Επικοινωνήστε μαζί μας, να είστε κοντά μας και θέλουμε τα ερωτήματά σας σήμερα, ιδιαίτερα σήμερα. Και μία πρόταση. Σπουδάζοντας με έναν Άγιο, ένα βιβλίο, ένα τόσο δυνατό βιβλίο από την πένα του Αγίου Νεκταρίου. Ένα βιβλίο με χαρακτηριστικό εξώφυλλο σε όμορφο τόνο του πράσινου. Πολύτιμο στο περιεχόμενο και τώρα και αύριο. Εκδόσεις Άθος, απόδοση στην Νέα Ελληνική Ευανθία Χατζή και επιμέλεια επίμετρο Γιώργος Μπάρλας. Και όπως είπαμε, έχουμε τη Γαλλία εδώ στο στούντιο σήμερα. Έχουμε τη μεγάλη χαρά και τη τιμή να φιλοξενούμε τον πατέρα Ιωάννη, ο οποίος μας έρχεται από την Νότια Γαλλία, από ένα πολύ όμορφο μοναστήρι. Κοντά του, θα πούμε στη συνέχεια τα περισσότερα, κοντά του και εδώ στο στούντιο ο πατήρ Νικόλαος Δουλγέρης, ο οποίος θα μεταφράζει από τα γαλλικά και θα μας βοηθήσει σε όλη αυτή την κουβέντα. Soyez le bienvenu, καλώς ήρθατε. Merci beaucoup, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πατέρα Νικόλα για την βοήθεια που μας δίνετε εδώ να είστε. Χαιρόμαστε για αυτήν. Να πούμε λίγα λόγια για τον πατέρα Ιωάννη πριν ξεκινήσουμε. Quelques mots pour vous par Okay. Νικόλαος, de votre vie, comment? Αυτό που ξέρετε λοιπόν από την κοινή σας ζωή, έτσι όπως ξεκινήσατε. Λίγα λόγια. Νομίζω ότι καλύτερα είναι να μιλήσει ο ίδιος για το πώς εσείς πώς το γνωρίσατε. Να πω εγώ από την πλευρά μου πώς το γνώρισα. Ναι. Όταν ήμουν 20 χρονών και αποφάσισα να πάω για πρώτη φορά στο Άγιον Όρος, δεν είχα ξαναπάει ποτέ, πήγα στη Μονή Σταυρονικήτα και είχα αποφασίσει να μείνω μόνο εκεί για 2 εβδομάδες. Στη διάρκεια αυτής της παραμονής μου στο μοναστήρι, την εποχή εκείνη δεν είχε πάρα πολύ κόσμο, ήταν χειμώνας και τα μοναστήρια δεν είχαν τόσο κόσμο όσο έχουν τώρα στο Άγιον Όρος. Ήμασταν μόνο 2 λαϊκοί στη Μονή Σταυρονικήτα. Εγώ και ένας άλλος, ο οποίος είχε την όψη δόκιμου μοναχού, με μακριά μαλλιά και γένεια, προσπαθούσε να καταλάβει ότι είχε την διάθεση να μαθητεύσει τη ζωή των μοναχών και δεν μιλούσε καθόλου. Κατάλαβα γρήγορα ότι δεν ήταν Έλληνας, ότι δεν μιλούσε ελληνικά. Αλλά παρόλα αυτά πέρασαν οι περισσότερες από τις μέρες και την παραμονή πριν φύγω για την Αθήνα, με μια αφορμή κατάλαβε ότι μιλάω λίγο γαλλικά και άρχισαμε να συζητάμε. Συζητούσαμε εκείνη την ημέρα, όλη την ημέρα, την επόμενη το ίδιο και από εκεί και πέρα ξεκίνησε μια βαθιά φιλία η οποία συνδέθηκε και με ένα πνευματικό σύνδεσμο όταν αργότερα μπήκε επίσημα στον χώρο της Ορθοδοξίας λαμβάνοντας το χρήσμα του Ορθοδόξου. Και ήταν ένας άνθρωπος που για μένα ήταν μια αποκάλυψη εκείνη την εποχή. Σαν 20 χρονών νέο παιδί, μεγαλωμένο σε ένα θρησκευτικό περιβάλλον αρκετά κλειστό. Εκείνος ήταν ένας φωτογράφος, καλλιτέχνης και δημοσιογράφος που είχε έρθει στο Όρος
με κάποια αφορμή καλύτερα να τα πει εκείνα. Να φτάσουμε τώρα σε εκείνα. Ça c'était un prologue. Ήταν ένας πρόλογος λοιπόν. Avec Père. Père, comment vous démarrez, vous commencez votre vie, ce que vous vous rappelez, pas la vie orthodoxe, mais la vie έτσι, την συνειδητοποιημένη σαν να λέγαμε. Πότε ξεκινήσατε να έχετε συνειδητοποίηση τη ζωή σας και πώς ήταν αυτό? Alors si c'est ma vie spirituelle, c'est vrai que je suis devenu moine en 33 ans. J'avais 33 ans, parce que avant d'être moine, j'étais journaliste. Et je travaillais pour un journal, j'ai la page artistique. Et ils m'ont envoyé au Mont Athos pour faire un reportage sur le Mont Athos, que je ne connaissais pas du tout, parce que moi j'étais de tradition catholique. Η πνευματική μου ζωή ξεκίνησε γύρω στα 30 μου χρόνια, 30 και, όταν ήρθα στο Άγιον Όρος, με είχε στείλει ένα περιοδικό για να τραβήξω κάποιες φωτογραφίες για ένα άρθρο που θα έβαζε στις σελίδες του για το Άγιον Όρος. Εγώ δεν είχα ακούσει καν ότι υπήρχε τέτοιο μέρος στον κόσμο. Et je me suis perdu, vous savez, on aime bien se laisser porter par la Providence, et j'ai vu un monastère en ruine, et je suis descendu, je suis allé dans ce monastère en ruine, et je suis allé dans la crypte, et là j'ai vu les crânes des moines qui avaient vécu ici longtemps avant. Κάποια στιγμή έχασα το δρόμο μου κατά λάθος, ίσως από τη Θεία Πρόνοια, και βρέθηκα μπροστά σε ένα ερειπωμένο κελί μοναστήρι, το οποίο και οδηγήθηκα μέσα στο χώρο του και είδα ξαφνικά τον χώρο που φυλάσσονται το στροφυλάκιο, που φυλάσσονται όλα τα κρανία. Και είδα όλα τα κρανία μπροστά μου, τοποθετημένο όπως συνήθως συμβαίνει στο Άγιον Όρος, αν όσοι έχετε πάει και ξέρετε. Et je me suis dit, pour la première fois de ma vie, que j'avais 33 ans, donc για πρώτη φορά στη ζωή μου, είπα, un jour je vais mourir. Je n'y avais jamais pensé. Μια μέρα θα πεθάνω, κάτι που δεν το είχα σκεφτεί ποτέ πριν. Et je me suis dit, mais qu'est-ce qui est le plus important dans la vie? Σκέφτηκα ποιο είναι το πιο σημαντικό στη ζωή. Et à l'époque, j'ai répondu ça. Maintenant, je ne répondrai pas ça. Mais à l'époque, j'ai dit, le plus important dans la vie, c'est moi. Εκείνη την εποχή, η απάντηση που έδωσα, δεν είναι απάντηση που θα δίνω τώρα, είναι ότι το πιο σημαντικό στη ζωή είμαι εγώ. Mais le problème, quand on est journaliste, on rencontre beaucoup d'artistes. Dali, Béja, Marcel Marceau, des musiciens du monde entier. Mais on ne fait rien soi-même, on ne fait rien. Vous avez rencontré ces personnes que... Non, les crânes, j'ai vu des crânes. J'ai vu... des artistes. Ah, j'ai rencontré, oui, j'ai fait, oui. Oui, en tant que journaliste, oui. Dali, tout ça, oui. Ils étaient sensibles, ήταν ευαίσθητοι σε personnes d'art. Oui. Alors, ils ne parlaient pas à votre cœur, à votre âme. Oui, tout à fait. Δεν μιλούσαν αυτοί οι άνθρωποι στην καρδία. C'est parce qu'ils parlaient à mon âme, c'est parce qu'ils parlaient à mon âme qu'ils me touchaient. Parce que l'artiste pose de vraies questions. Qu'est-ce que la beauté? Qu'est-ce que la pureté? Qu'est-ce que la créativité? Qu'est-ce que la générosité? Un acteur de théâtre, le danseur, le musicien. Qu'est-ce que l'instant? Qu'est-ce que le son pur, le geste pur? Donc j'aimais beaucoup les artistes. Mais moi, je ne faisais rien. Moi, je ne faisais rien. Moi, je ne faisais rien de ma vie. Et en sortant de cette ossuaire, je rencontre un moine et qui écrivait des icônes. Και εκείνη τη στιγμή μέσα στο ερειπωμένο αυτό μοναστήρι συναντώ έναν μοναχό ο οποίος ζωγράφιζε εικόνες. Αυτό το μοναστήρι πού βρισκόταν? Στο Ρήνο μας είπε, έτσι, στη Γαλλία. Στο Άγιον Όρος, όταν ήρθε για να κάνει αυτή την φωτογράφηση για το περιοδικό, για την εφημερίδα από την οποία είχε έρθει. Μιλάει για αυτό το μοναστήρι. Et ce moine m'invite... Κάποια ερείπια μάλλον, θα πει αργότερα ότι δεν βρήκε ποτέ πάλι. Et ce moine m'invite dans sa cellule pour me montrer les icônes. Και αυτός ο μοναχός τον κάλεσε στο κελί του για να δει τις εικόνες. Mais comme il ne parlait que grec, je ne comprenais pas ce qu'il disait. disait. Μιλούσε μόνο ελληνικά, δεν καταλάβαινα τίποτα, εγώ δεν ήξερα ελληνικά. Alors il s'est mis à chanter. Άρχισε να chanter. Et j'ai tout compris. Pas les mots, και τα κατάλαβα όλα. Mais l'esprit, le souffle, mort et résurrection, souffrance et joie. Όχι τα λόγια, το πνεύμα, την χαρά, την Ανάσταση, τον πόνο. En une seconde, en quelques secondes, j'étais mort à un langage intellectuel et j'étais né à un nouveau langage, celui du cœur. Για ένα πολύ γρήγορο διάστημα ήμουν νεκρός για τη γλώσσα της λογικής και ανοιχτός στη γλώσσα της καρδιάς. Et j'ai dit, les moines, c'est la plus belle vie. Η ζωή των μοναχών είναι η πιο όμορφη ζωή. Parce que ce sont des icônes vivantes. Γιατί είναι εικόνες ζωντανές. Ce n'est pas intellectuel, ce n'est pas
égoïstes. Δεν είναι εγωιστές. Et je suis rentré en France et j'ai quitté mon métier et je suis venu au Moatos. Άφησα το επάγγελμά μου και γύρισα στο Άγιον Όρος. Et j'ai vécu au monastère de Stravonikita. Έμεινα στο μοναστήρι της Σταυρονικήτα. Et j'ai cherché ce moine pendant 1 an. Και έψαχνα αυτόν τον μοναχό πάλι για ένα χρόνο ολόκληρο, αλλά δεν μπόρεσα ποτέ να τον βρω. Personne ne connaissait. Κανείς δεν τον ήξερε. Moi je sais, j'ai entendu, il a changé. Εγώ τον ξέρω, τον άκουσα, τον ένιωσα και μου άλλαξε τη ζωή. Alors je pleurais beaucoup, Et donc on m'a envoyé au monastère parce que j'avais besoin d'ascèse de Marsaba à Yossaba, près dans le désert de Judée. Από εκεί μετά πήγα στην έρημο του Αγίου Σάββα, στο μοναστήρι του Αγίου Σάββα, στην έρημο της Ιουδαίας, γιατί είχα ανάγκη από περισσότερη άσκηση. Parce que là, il y avait... Vous avez décidé et sans deuxième pensée. Je me suis... λέω χωρίς δεύτερη σκέψη αν το έκανε. Moi, je n'ai pas pensé. C'est le papa Gabriel, qui était le confesseur du Père Nikos, qui m'a dit, mais va à Saint-Saba, parce que tu trouveras ce que tu cherches. Et là, j'ai rencontré le Père Séraphim, mon Père spirituel. Λέει ότι δεν το σκέφτηκε καθόλου και σε μια επίσκεψή του στην Αθήνα που γνώρισε τον πνευματικό μου, τον πατέρα Γαβρίλη Τσάφο, τον Άγιο Ανδρέα, που τον ξέρουμε όλοι, εκείνος του είπε: αν θέλεις, μπορεί να επισκεφτείς τον Άγιο Σάββα, είναι ο πατήρ Σεραφείμ εκεί, να τον γνωρίσεις και να δεις και αυτό. Και έτσι ξεκίνησε και πήγε στον Άγιο Σάββα. Et le Père Séraphim m'a appris beaucoup de choses. Ο πατήρ Σεραφείμ, ο ηγούμενος εκεί, ο τότε ηγούμενος για πάρα πολλά χρόνια του μοναστηριού, έχει κινηθεί τώρα, του έμαθε πάρα πολλά πράγματα. Mais il m'a appris une chose très importante. Μου έμαθε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. C'est que le Christ est vivant aujourd'hui, ici et maintenant. Ότι ο Χριστός, του έμαθε ότι ο Χριστός είναι ζωντανός τώρα, εδώ και πάντοτε. Ce n'est pas une histoire d'il y a 2000 ans, c'est aujourd'hui. Δεν είναι μια ιστορία 2000 χρόνων, είναι για τώρα. Mais le Christ a besoin de ma bouche, de mes mains, de mes yeux, de mes oreilles. Αλλά ο Χριστός έχει ανάγκη από τα μάτια μου, τα χέρια μου, το στόμα μου, τα αυτιά μου, το σώμα μου για να είναι ορατός στους ανθρώπους. Le Christ n'est pas voilé, c'est moi qui le voile. Ο Χριστός δεν κρύβεται, είμαι εγώ που τον κρύβω. Donc je dois purifier mon cœur, mes Γι' αυτό πρέπει να καθαρίσω την καρδιά μου, τη σκέψη μου. Vaincre mes passions, convertir mes passions en vertu. Να μετατρέψω τα πάθη μου σε αρετές. Dans toute l'importance de l'ascèse, de la prière. Όλη η σημασία της άσκησης, της προσευχής. De la tradition. Της παράδοσης. Du Père spirituel. Του πνευματικού πατέρα. Parce que moi, je suis le seul au monde à ne pas me voir. J'ai besoin d'un miroir. Γιατί είμαι μόνος μου στον κόσμο και δεν μπορώ να με δω. Χρειάζομαι έναν καθρέφτη. Et le Père spirituel est le miroir non pas de mon visage mais de mon âme. Και ο πνευματικός πατέρας είναι ο καθρέφτης όχι του προσώπου μου, αλλά της ψυχής μου. Il n'est pas séduit par mes actes, mais par l'esprit qui m'habite. Il n'est pas séduit par les actes, il n'est pas impressionné par les actes. Δεν εντυπωσιάζεται από τις πράξεις. Par exemple, il me pose dans l'esprit, me place. Αλλά με βάζει μέσα στο πνεύμα. Par exemple, je peux chanter très bien. Μπορεί να ψάλω πάρα πολύ ωραία για παράδειγμα. Ça ne soit pas une prière. Αλλά αυτό δεν είναι προσευχή. On peut chanter moins bien. Μπορεί να... Il faut prier. Μπορώ να ψάλω πολύ πιο άσχημα, αλλά αυτό να είναι προσευχή. Et un jour, après plusieurs années, μία μέρα μετά από κάποιο διάστημα, a envoyé en France. Ο πατήρ Σεραφείμ μου είπε να πάω στη Γαλλία. Parce qu'il pense que la France n'est plus chrétien, enfin l'Occident n'est plus chrétien, et que c'est une terre de mission. Γιατί θεωρούσε ότι η Γαλλία, δηλαδή η Δυτική Ευρώπη, δεν είναι πια, έχει αποχριστιανοποιηθεί, οπότε είναι μια χώρα η οποία χρειάζεται ιεραποστολή. Et donc en France, je ne peux pas dire le Christ est vivant. Στη Γαλλία δεν μπορώ να πω ο Χριστός είναι ζωντανός. Γιατί θα φύγουν αμέσως οι άνθρωποι, δεν θέλουν να ακούσουν, έχουν μια, ξέρετε, λόγω της παράδοσης. Δεν μπορώ να πω ότι ο Χριστός είναι αιώνιος και ατέλειωτος, άπειρος. Γι' αυτό λοιπόν χρησιμοποιώ τη γλώσσα της τέχνης σαν δημοσιογράφος και καλλιτέχνης που ήμουν και γι' αυτό λέω ότι η τέχνη είναι αιώνια και ατελείωτη. Να κάνουμε μια παύση εδώ και να τον ρωτήσουμε στην οικογένειά του, την μητέρα του, ο πατέρα του, τους γονείς του, πώς ήταν τα πράγματα, είχαν κάποια σχέση με τον Θεό, η οικογένειά του, τα παιδικά του χρόνια δηλαδή ήταν εν Θεό? Expérience avec l'église, Dieu. Non, j'étais pas tellement. Mes parents, oui, mais pas beaucoup. Όχι πάρα πολύ. Ο ίδιος καθόλου. Δεν τον δίδασκαν, ας πούμε,
Il n'avait pas pris de catéchisme. Si, ναι, έμαθε πράγματα. Ναι, έμαθε, ήταν καθολική παράδοση. Il y avait une connexion alors, έτσι. Oui, il y avait une connexion, Υπήρχε ένας σύνδεσμος qui n'était pas, comment vous dire, essentielle. Elle που δεν était ήταν culturelle. θεμελιακή, ήταν περισσότερο της παράδοσης της. Mais c'était quelque chose. Oui, bien sûr, j'ai eu une formation, chose. bien sûr, j'ai fait le catéchisme, j'ai fait la communion, on allait à la messe de temps en temps. Πήγαινε στις ακολουθίες, κοινωνούσε, είχε δηλαδή μια, θα έλεγαμε όπως ένας μέσος Έλληνας αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Après vous connaissez les artistes et vous nous dites pour l'art. Alors, justement, je ne peux pas dire à un Français que le Christ est infini et que le Christ est éternel, parce qu'ils ne peuvent pas entendre ce langage. Χρησιμοποιεί τη γλώσσα της τέχνης για να μπορέσει να τους επιτρέψει να ακούσουν, γιατί αλλιώς αν αναφέρει τον Θεό δεν θα ακούσουν. Je dis autre chose, l'art est infini. Το λέω με έναν άλλο τρόπο, η τέχνη είναι ατελείωτη. Est-elle infinie? L'art est infini. L'art est infini. Ναι, είναι, elle demande. Je demande. Donc, voilà. Je demande. Voilà, Est-elle infinie? C'est l'art infini? Non, mais attends, faut pas, parce que je vais au fond de ma pensée, parce que elle va au fond de ma pensée. Donc là, θα το εξηγήσει τώρα, θα το εξηγήσει τι εννοεί, θα το εξηγήσει. Parce que c'est une analogie, parce que moi, υπάρχει μια αναλογία. Je ne parle pas de l'art, je parle du Christ. Mais si je parle du Christ directement, les gens n'entendent pas. Donc je parle de l'art pour les amener au Christ. Τους μιλάει μέσω της τέχνης για να μπορέσει να τους οδηγήσει στο Χριστό στο τέλος. Ναι, γιατί είναι άνθρωποι να ακούσουν σε μια γλώσσα που μπορούν να ακούσουν και να δεχτούν, ώστε να μπορέσει αργότερα να τους μεταφέρει αυτό το ότι η τέχνη δεν είναι αρκετή. Αυτό θέλει να πει στη συνέχεια. Θα το μας το πει όμως. L'art, comme la foi, doit s'incarner. Un peintre qui ne peint pas n'est pas un peintre. Un musicien qui ne joue pas de la musique n'est pas un musicien. Un danseur qui ne danse pas n'est pas un danseur. Η τέχνη, όπως η προσευχή, πρέπει να ενσαρκωθούν. Ένας ζωγράφος που δεν ζωγραφίζει δεν είναι ζωγράφος. Ένας καλλιτέχνης που δεν φτιάχνει το καλλιτέχνημά του, ένας χορευτής που δεν χορεύει, ένας ψάλτης που δεν ψέλνει, δεν είναι. Et l'art est infini, il peut s'exprimer par la danse, par la musique. Και η τέχνη μπορεί να εκφραστεί από την μουσική, από την ζωγραφική, από την αρχιτεκτονική, την ποίηση, τη φωτογραφία, από όλες τις τέχνες. La sculpture, la poésie, τη γλυπτική, είναι από όλες τις τέχνες. Beaucoup de choses. Mais chacune est une forme d'art. Κάθε μία είναι μια μορφή τέχνης. L'art est bien au-delà de la forme. Η τέχνη όμως είναι πέρα από τις φόρμες και από τις διάφορες. Et l'art est infini, mais ce qui limite l'art, c'est l'artiste. Αυτός που περιορίζει την τέχνη είναι ο ίδιος ο καλλιτέχνης. Donc l'artiste doit purifier son cœur, ses pensées, ses émotions. Γι' αυτό ο καλλιτέχνης καλείται να καθαρίσει την σκέψη του, τα συναισθήματά του, την καρδιά του. Pour que le son soit juste, pour que le geste soit juste, pour que le mouvement soit juste. Ώστε όλες οι κινήσεις, όλες οι πράξεις να είναι οι ακριβείς, αυτές που πρέπει. Ακριβείς. Et donc l'artiste travaille sur lui comme une ascèse. Γι' αυτό ο καλλιτέχνης δουλεύει τον εαυτό του, κάνει μια άσκηση δηλαδή και εκείνος για να μπορέσει να εκφράσει την τέχνη. Un danseur peut pas manger le moussaka avant de danser, c'est pas possible. Ένας χορευτής δεν μπορεί να φάει ένα μουσακά πριν ξεκινήσει να χορεύει, είναι αδύνατο. Πρέπει να κάνει. Donc il pratique l'ascèse. Γι' αυτό κάνει άσκηση. Mais peu à peu, je leur fais comprendre que l'art est très narcissique. Σιγά σιγά τους κάνουν να καταλάβουν ότι η τέχνη είναι αρκετά ναρκισσιστική, εγωιστική. Et que, à part quelques grands artistes qui se rendent transparents, mais beaucoup d'artistes sont très prétentieux. Γι' αυτό οι καλλιτέχνες όταν γίνονται αρκετά διαφανείς έτσι θεωρούν είναι αρκετά εγωιστές, αρκετά φύλαυτοι. Et l'art montre quelque chose de plus grand que soi. Η τέχνη δείχνει κάτι περισσότερο από σένα. Par exemple, une peinture ou une photo μια va figer un instant. Μια ζωγραφική. Par exemple, si je montre une photo d'une fleur, je ne montre qu'un instant. Je ne montre pas la vie. Δείχνει μια στιγμή. Et l'artiste va me demander, par exemple, qu'est-ce que la vérité? Και ο καλλιτέχνης μετά μπορεί να με ρωτήσει ποια είναι η αλήθεια. Et je vais, par plusieurs photos, lui montrer que la vérité est ineffable. On ne peut pas la montrer. Και προσπαθώ μέσα από διαφορετικές φωτογραφίες να τους δείξω ότι η τέχνη δεν είναι. On ne peut pas la montrer. Δεν μπορούμε να τη δείξουμε. Την αλήθεια δεν μπορούμε να τη δείξουμε. Μπορούμε να τη δείξουμε μάλλον, αλλά δεν μπορούμε να την αποκρισταλώσουμε, να την ακινητοποιήσουμε, θα έλεγα. Je vais, avec quelques photos, lui montrer que la vérité est au-delà de la forme.
τον ίδιο τρόπο λοιπόν τους δείχνω ότι η αλήθεια είναι έξω από τη φόρμα και έξω από τις φόρμες και αυτή. Είναι μια αναλογία για να καταλάβουμε δηλαδή. Ceux qui écoutent ça, ils le comprennent. Oui. Το καταλαβαίνουν. Je vais montrer par exemple une branche en hiver. Δείχνω ένα κλαδί το χειμώνα. La même branche avec des bourgeons. Το ίδιο κλαδί το δείχνω με τα μπουμπούκια. La même branche avec les feuilles. Το ίδιο κλαδί με τα φύλλα και μετά με τα φρούτα. Το ίδιο κλαδί το φθινόπωρο. À l'hiver suivant. Τον επόμενο χειμώνα. Et dessous je marque qu'est-ce la vérité. Και από κάτω γράφω ποια είναι η αλήθεια του κλαδιού. Chaque photo est vraie. Όλες οι φωτογραφίες για το κλαδί είναι αληθινές, αλλά καμία δεν περιέχει την πλήρη αλήθεια για το κλαδί. Mais aucune ne peut dire je suis la vérité. Αλλά καμία φωτογραφία δεν μπορεί να πει εγώ είμαι η αλήθεια. Par exemple, le Christ dit je suis le chemin, la vérité et la vie. Ο Χριστός λέει εγώ είμαι η οδός, η ζωή και η αλήθεια. Et Pilate lui demande qu'est la vérité. Και τον ρωτάνε τι είναι την αλήθεια. Ο Πιλάτος τον ρωτάει τι είναι η αλήθεια. Τι είναι την αλήθεια. Et il ne répond pas. Και δεν απαντάει. S'il avait répondu, c'était une catastrophe. Αν απαντούσε θα ήταν καταστροφή. Parce que Paternikos peut dire je suis mon chemin. Mais Paternikos peut jamais dire j'ai le chemin. Le Christ peut dire je suis la vérité, mais il ne peut pas dire j'ai la vérité. Parce que la vérité est bien au-delà de la forme ou de l'apparence. Ο Πατερνικόλαος κάποιος μπορεί να πει ότι έχω το δρόμο μου, αλλά δεν μπορεί να πει είμαι ο δρόμος μου. Γιατί χάνεται η αλήθεια, το νόημα. Voilà. La vérité est au-delà de la forme. Η αλήθεια είναι έξω από τη φόρμα, από την συγκεκριμένη στιγμή δηλαδή. Ενώ ο Χριστός θα πει εγώ είμαι η αλήθεια. Ενώ ο Χριστός θα πει εγώ είμαι η αλήθεια. Voilà. Et donc chacun peut dire je suis la vérité, mais personne ne peut dire j'ai la vérité. Κανείς δεν μπορεί να πει ότι κατέχει την αλήθεια. Αυτό θέλει να πει δηλαδή, ότι η αλήθεια είναι κάτι που μας διαφεύγει. Donc il existe quelque chose de plus grand que l'infini et plus grand que l'existentiel. Υπάρχει κάτι περισσότερο από το υπαρξιακό και από το ατελείωτο της τέχνης. Και αυτό προσπαθώ. Αυτό ονομάζεται πνεύμα, πνοή. Et moi je l'appelle Dieu. Και εγώ το αποκαλώ Θεός. Et là les fidèles me disent mais comment sentir la présence de Dieu. Και πώς μπορούμε να νιώσουμε την παρουσία του Θεού, τον ρωτούν οι άνθρωποι μετά από αυτό. Je commence à leur parler de la prière. Και εκεί ξεκινάει να τους μιλάει για την προσευχή. Je commence à leur montrer la différence entre une peinture et une icône. Προσπαθεί να τους δείξει μετά από αυτό τη διαφορά ενός πίνακα ζωγραφικής και μιας εικόνας. Entre le chant du théâtre et le chant à l'église. Τη διαφορά ανάμεσα στην μουσική και στην ψαλμοδία, στο τραγούδι μιας όπερας και της εκκλησίας, την ψαλμοδία, που είναι προσευχή. Le chant n'est pas porteur d'une mélodie, mais d'une théologie. Ο ψαλμός δεν είναι να φέρει μια μελωδία, αλλά μια θεολογία. Et la théologie n'est pas intellectuelle, ce n'est pas une philosophie. Και η θεολογία δεν είναι μια διανοητική σκέψη, μια φιλοσοφία. est inspirée par Dieu, c'est une prophétie. Η θεολογία, elle est habitée par Dieu. Η θεολογία κατοικείται από τον Θεό, εμπνέεται από τον Θεό, είναι μια πνευματική πράξη. C'est pour ça qu'elle est toujours éternelle, intemporelle. Γι' αυτό είναι αιώνια. Que la philosophie, elle le change. Η φιλοσοφία αλλάζει. La peinture, elle le change. L'architecture, elle le change. La danse, elle le change. Οι τέχνες αλλάζουν. Mais la tradition est immuable. Et elle est de toute éternité. Que l'art est simplement infini, mais n'est pas éternel. Dieu est infini et éternel. Alors quand il me dit, mais qu'est-ce que c'est l'éternité? Είναι, να πούμε, η τέχνη λέει ότι είναι ατελείωτη, αλλά δεν είναι αιώνια. Αν το καταλαβαίνω καλά. Αυτό θα πει. Ενώ ο Θεός είναι και ατελείωτος και αιώνιος. Και αυτό προσπαθώ να τους δείξω. Ότι υπάρχει κάτι υπερβατικό δηλαδή. Η τέχνη δεν μπορεί να αγγίξει το υπερβατικό. Αυτό θέλει να πει. Vous commencez par la prière. Pourquoi? Je finis par la prière. Τελειώνω. Τον ρώτησε η κυρία Σοφία αν αρχίζει με την προσευχή. Τελειώνω με την προσευχή. Αφού έχω κάνει όλη αυτή τη διαδικασία να τους βοηθήσει τους ανθρώπους να κατανοήσουν ότι υπάρχει κάτι έξω από αυτά τα ανθρώπινα του κόσμου τούτου, τους βάζει την προσευχή μετά. J'ai perdu le fil de ma pensée parce que j'ai perdu le fil de ma pensée, excuse-moi. Εντάξει, σαν έφερε λίγο ένα. On va revenir parce que faut pas. Là, ce n'est pas moi qui parle. Si on me coupe, je. C'est vrai, c'est vrai. Oui, on parlait que tout ce que Dieu fait est intemporel et éternel. Λέγουμε ότι ό,τι κάνει ο Θεός είναι αιώνιο, ό,τι κάνει ο άνθρωπος είναι προσωρινό. Je peux raconter deux histoires. La première. Δύο ιστορίες. La première, j'aime lire la création, la nature. Μ' αρέσει να διαβάζω την δημιουργία, τη φύση. Parce que la nature est un livre, une création de Dieu.
Η δημιουργία είναι ένα βιβλίο που ο Θεός μας το έχει προσφέρει για να το διαβάζουμε. Είναι μια δημιουργία του Θεού. En France, c'est un problème, on en fait une idole. Ce n'est pas une idole. Στην Γαλλία το πρόβλημα είναι ότι την έχουν κάνει είδωλο την φύση. C'est une création de Dieu. Είναι δημιουργία του Θεού. Et dans la nature, tout se renouvelle en permanence. Και στην φύση όλα ξαναγεννιούνται διαρκώς. Par exemple, un vieux pommier για παράδειγμα, μια γέρικη μήλια ne donne pas de vieilles pommes. Δεν δίνει γέρικα μήλα. Il donne tous les ans de δίνει nouvelles πάντα pommes. φρέσκα νέα μήλα. Parce que la nature se renouvelle sans cesse. Γιατί η φύση ανανεώνεται διαρκώς. Et un jour, j'étais à Delphes. À Delphes, en Turquie, enfin là où était Saint-Jean, tu sais, la grande cathédrale, à Delphes. Une grande ville, Delphos. Ah, c'est Delphi. Στους Δελφούς, λέει. Et il y avait l'église de Saint-Jean en ruine. Ήταν μια εκκλησία του Αγίου Ιωάννους ερειπωμένη. Qui a été fait par Justinien, je crois. Που είχε φτιαχτεί από τον Ιουστινιανό. Voilà. Et là, en ruine, mais là, il y a un coquelicot qui a poussé. Εκεί έβγαινε μια μικρή παπαρούνα. Un coquelicot, pardon. Et le coquelicot, και αυτή η παπαρούνα il était une création de Dieu. Ήταν ένα δημιούργημα του Θεού. Une création de Dieu. Il se renouvelle. Il ne meurt pas. Sans arrêt, il se renouvelle. Et ça, l'artiste, après, il va dire, mais apprends-moi ce Dieu. Apprends-moi à prier. Και μετά όταν λέει αυτές τις ιστορίες για το πώς η δημιουργία του Θεού γεννιέται διαρκώς, του ζητούν να τους μάθει για τον Θεό αυτόν ο οποίος ξαναγεννάει το σύμπαν διαρκώς. Et alors là, vous avez raison, il commence une nouvelle vie, une nouvelle naissance. Και έτσι είναι μια καινούρια γέννηση αυτό το πράγμα, είναι μια καινούρια ζωή. Αυτό που συνέβη στη δική του ζωή. Il est transparent à la présence. Να γινόμαστε διάφανοι στην παρουσία δηλαδή, του Θεού. La plus belle couleur, c'est la transparence. Το καλύτερο χρώμα είναι η διαφάνεια. Voilà. Maintenant, vous pouvez poser vos questions. Τώρα μπορείτε να κάνετε τις ερωτήσεις σας. On a beaucoup de questions. Έχουμε πάρα πολλές ερωτήσεις να κάνουμε. Le fidèle qui écoute tout ça comprenne exactement ce que vous dites pour Dieu. Parce que οι πιστοί που ακούν αυτά που λέτε καταλαβαίνουν πλήρως αυτά που λέτε για τον Θεό. Parce que même ici que nous avons une tradition de siècles sur l'orthodoxie. Ces mystères sont presque cachés. On écoute, mais on ne comprend pas exactement. C'est parce que ce sont des mystères. On peut approcher. Πώς μπορούμε να πλησιάσουμε τα μυστήρια κάπως. On peut approcher par la pauvreté, par l'humilité, par la patience, με την πτωχία, με την ταπείνωση, με την υπομονή, par l'obéissance, με την υπακοή. Tous les vœux monastiques, pour moi, όλη τη μοναχική ζωή. La pauvreté est un vœu que j'aime beaucoup. Η πτωχία είναι κάτι που μου αρέσει πολύ. C'est-à-dire ne pas avoir de mémoire, vivre l'instant, être émerveillé. Να ζω τη στιγμή και να την θαυμάζω. Par exemple, dans les litanies, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Dans les litanies, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison στις λιτανίες να λέμε. Eh bien, quand on prie pour les malades, quand on prie pour les défunts, c'est pas gna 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 gna. C'est pas non plus du spectacle, Kyrie eleison pour les malades, Kyrie eleison pour le président, Kyrie eleison pour les défunts. Non, on n'est pas dans le spectacle. Mais chaque fois, c'est un Kyrie eleison qui est unique. Κάθε φορά που λέμε ένα Kyrie eleison για έναν ο οποίος είναι άρρωστος, για έναν ο οποίος είναι καλά, για έναν ο οποίος είναι πλούσιος ή φτωχός, για οποιονδήποτε άνθρωπο, το κάθε Kyrie eleison είναι μοναδικό, δεν είναι επανάληψη. Και αυτό προσπαθώ να το δείξω με τη φωτογραφία. Αν πάρω μια φωτογραφία ενός φίλου, αν μια φωτογραφία ενός προσώπου του πατέρα Νικολάου, είναι μοναδικό αυτό το πρόσωπο, αυτό το φυτό, αυτό το φύλλο. Είναι μοναδικό σε όλο τον κόσμο. Il est unique depuis le début des temps jusqu'à la fin des temps. Le Père Nikos aura le même visage. Και όταν κάποτε είπα στον πατέρα Σεραφείμ ότι είναι μοναδικό το πρόσωπο, μου είπε όχι, είναι μοναδικό από την αρχή των αιώνων και θα είναι μέχρι το τέλος των αιώνων, όχι μόνο στη στιγμή αυτή. Et ça, je peux le dire pour chaque personne, mais pour chaque fleur, και μπορώ να το πω όχι μόνο για κάθε πρόσωπο, αλλά για κάθε φύλλο, για κάθε φρούτο, για κάθε δέντρο. Et pour Dieu, chacun est unique, mais même. Για τον Θεό, οτιδήποτε είναι μοναδικό. Quand je vois une feuille, c'est unique en haut, en bas, à droite, à gauche, devant, derrière. Chaque partie. Κάθε φύλλο και κάθε μέρος του φύλλου, το πάνω, το κάτω, το μπροστά, το πίσω, είναι όλα μοναδικά. Donc, quand je montre, et aussi pour Dieu, chaque instant est unique. Και κάθε στιγμή για τον Θεό είναι μοναδική.
je prends la même croix, je prends la même fontaine, je prends des photos de la même fontaine, et ce n'est jamais la même chose. Je prends la photo du même vitrail, ce n'est jamais la même chose. Je prends la photo d'une même porte, ce n'est jamais la même chose. Αλλά όσες φορές και αν τραβήξω τη φωτογραφία του ίδιου πράγματος, πάντα θα είναι κάτι διαφορετικό, κάτι μοναδικό. Donc là, le mystère, il ne doit pas être compris, mais vécu. Γι' αυτό λοιπόν το μυστήριο δεν μπορεί να κατανοηθεί, αλλά να βιωθεί μόνο. Et la pauvreté me permet d'être émerveillé. La pauvreté me permet d'être émerveillé. Η πτωχία με βοηθάει να είμαι εκστασιασμένος από τη δημιουργία, να θαυμάζω τη δημιουργία, με κάνει η πτωχία. Στο Άγιο Νόστο πίνουμε ένα ποτήρι νερό και κάνουμε το σταυρό μας για να το πιούμε. Είναι ήδη ένα θαύμα αυτό. Le Christ, quand il marche à Emmaüs, όταν ο Χριστός περπατάει στους Εμαούς και συναντάει τους μαθητές που μιλάνε οι μαθητές μεταξύ τους, et il invite au restaurant. Τον καλούν για να φάει μαζί τους. Et là, le Christ rompt le pain. Και εκεί κόβει το ψωμί. Et là, ils le reconnaissent. Και εκεί τον γνωρίζουν. Comment le Christ rompait le pain? Πώς έκοψε το ψωμί για να τον αναγνωρίσουν? Est-ce qu'il multipliait sans diviser? C'est comme la communion. Το πολλαπλασίασε, το πολλαπλασίασε χωρίς να το μοιράσει, να το κάνει λιγότερο. Αυτό που λέμε ο εστιόμενος και μηδέποτε δαπανόμενος που λέμε στη Θεία Λειτουργία. Και αυτό είναι ένα θαύμα. Après l'artiste devient obsédé par la prière. Il devient obsédé. Il veut que tout devienne prière. Όλα θέλουν να γίνουν προσευχή, λέει ο καλλιτέχνης. Et l'avantage de l'art, c'est qu'on peut l'adapter à tout le monde, à un vieux, à un enfant, à un paysan, à un érudit. On peut faire la musique, parce qu'on peut même faire aussi de sa vie une œuvre d'art. On peut le faire pour la marche, on peut le faire pour la broderie, pour la cuisine, enfin, etc. Παρομοιάζει τώρα την τέχνη. Το πλεονέκτημα της τέχνης είναι ότι μπορεί όλη αυτή η σκέψη να εμφανιστεί σε νέους, σε μεγαλύτερους στην ηλικία, με διάφορους τρόπους και με όλες τις διαφορετικές μορφές της τέχνης. Par exemple, je fais beaucoup de cuisine au monastère. Για παράδειγμα, κάνω πολύ μαγειρική στο μοναστήρι. Et un jour, j'ai demandé à un chef cuisinier combien il existait de soupes dans le monde. Combien il existait de soupes différentes. Πώς να τη γευθούν. Dans le monde. Combien il existait de soupes. Sopa, la soupe. Dans le monde. Σε όλο τον κόσμο. Πώς να γευθούν. Et il m'a dit une par famille et peut-être plus. Chaque famille a sa secret de la soupe. Η κάθε οικογένεια έχει το μυστικό της συνταγής. Ναι. Quand vous faites un plat, une salade ou une soupe, chacune est unique. Ναι, κάθε φορά που φτιάχνει ο καθένας la maman qui fait une soupe, c'est chaque fois. Η μητέρα μας που φτιάχνει μια σούπα, μοναδική κάθε φορά. Δεν είναι η ίδια. C'est une par famille et peut-être plus. Μπορεί και μία και περισσότερες μέσα στην ίδια οικογένεια. Ça, il faut dire à mon mari. Mais il faut dire à tout le monde. Il faut dire, parce que moi je pense que celui qui pleure le plus, c'est le Christ. Qu'est-ce qu'on fait de sa parole? Αυτός νομίζω που κλαίει περισσότερο είναι ο Χριστός. Τι κάνουμε με το λόγο του? Qu'est-ce qu'on fait de la terre? Τι κάνουμε με την γη? What we do with the earth? Με τη γη του, τι κάνουμε με το... Qu'est-ce qu'on fait de la parole de Dieu? Parce qu'il nous a rendus héritiers de la parole de Dieu et héritiers de la terre. Γιατί είμαστε κληρονόμοι του λόγου του Θεού και κληρονόμοι της γης. Nous sommes des fils de Dieu. Είμαστε παιδιά του Θεού. Et il nous a offert la terre pour la parachever. Pour achever, pour accomplir. Για να την πληρώσουμε, για να την... Je pense que celui qui pleure le Christ, c'est pas nous, c'est Dieu. Il doit pleurer devant la folie des hommes. Και νομίζω ότι ο Θεός κλαίει με την βλακεία, θα λέγαμε, με την χαζομάρα των ανθρώπων να μην χαίρονται αυτή τη δημιουργία. C'est pour ça qu'il faut beaucoup d'humilité. Γι' αυτό χρειάζεται πολύ ταπείνωση. Et vous avez parlé de moines. Comment ils chantent. Mais τους μοναχούς, πώς ψέλνουν. En ce qui concerne les familles, aidez-nous, s'il vous plaît. Όσον αφορά τις οικογένειες, ας πούμε, να μας βοηθήσει να αβά υπέμει λόγο, έτσι. Αβά δίμη en parole. Pour la famille, les enfants, le mari, la femme. Je pense, moi j'admire beaucoup les familles. Donc je pense que c'est mieux qu'un prêtre marié parle de la famille, parce qu'il vit tous les jours avec ses filles, avec ses enfants. Νομίζω ότι είναι καλύτερο ένας έγαμος ιερέας να μιλήσει για την οικογένεια, γιατί αυτός ζει κάθε μέρα με τα παιδιά του, με τη γυναίκα του. Que le moine a plus une fonction de prière. Γιατί ο μοναχός έχει περισσότερο το έργο της προσευχής. De stable. Nous on est comme un phare. On n'a pas à aller dans le monde. On est
enracinés. Εμείς έχουμε βγάλει ρίζες εκεί που είμαστε. Δεν είμαστε... Donc, moi, je n'ai pas de conseils à donner aux δεν μπορώ να δώσω οικογένειες. Je n'ai pas d'enfants. Νομίζω ότι είναι πολύ καλό αυτό που λέει, γιατί πολύ εύκολα πολλοί ιερομόναχοι και μοναχοί δίνουν συνταγές για τις οικογένειες χωρίς να ζουν οι οικογένειες. Νομίζω είναι πολύ καλό αυτό που λέει, ότι δεν μπορεί να δώσει καμία συμβουλή για τις οικογένειες, γιατί εκείνος είναι η δουλειά του. N'est-ce pas? Tout est pareil. Il faut prendre la voie qui vous correspond, celle qui vous correspond. Et c'est pas parce qu'on est moine qu'on sera sauvé, c'est pas parce qu'on est marié qu'on sera sauvé. Δεν θα σωθούμε επειδή γίναμε μοναχοί, επειδή παντρευτήκαμε. Il faut prendre la voie qui vous correspond. Πρέπει ο καθένας να πάρει το δρόμο που του ταιριάζει εκείνου. Bien sûr. Mais quand nous écoutons des moines, ce que vous dites, nous prenons une idée. Ακούγοντας τους μοναχούς, παίρνουμε μια ιδέα για το πώς εμείς πρέπει να βιώσουμε τα πράγματα. Moi, quand les pèlerins viennent au monastère, όταν προσκυνητές έρχονται στο μοναστήρι, laissez tous les problèmes à la porte. Τους λέω αφήστε όλα τα προβλήματα στην πόρτα. Vous ne venez pas ici pour régler vos problèmes. Pour régler vos problèmes. Δεν ήρθατε εδώ για να τακτοποιήσετε τα προβλήματά σας. Vous venez ici pour écouter la présence. Ήρθατε εδώ για να νιώσετε την παρουσία του Θεού. Et pour écouter le silence. Και για να ακούσετε τη σιωπή. Pour écouter la présence. Για να ακούσετε την παρουσία. Pour vous écouter vous-même. Για να σας ακούσετε τους εαυτούς σας. Et après, vous allez retourner dans le monde. Και μετά θα γυρίσετε στον On vous κόσμο. rendra tous vos problèmes. Pas de problème, on rend tout. Και μετά θα λυθούν όλα τα προβλήματά σας. Mais vous allez avoir une distance. Αλλά πρέπει να πάρετε μια απόσταση πρώτα. Une distance d'humour. D'humour. C'est-à-dire, on a une distance d'humour. Moi, Saint-Sabah est dans un pays en guerre. Il y a les juifs, les chrétiens, les arabes, ils tuent. C'est pire que Στον Άγιο Σάββα είναι μια περιοχή που είναι πόλεμη ζώνη. Et le père Οι Άραβες, οι Ισραηλοί. Il faisait poser les armes. C'était un homme de paix, mais il ne faisait pas de morale. Simplement, il avait un humour, une joie qui était contagieuse. Είχε να γίνει και μια χαρά. Ο πατήρ Σεραφείμ, ο πραγματικός του πατέρα στην έρημο της Ιουδαίας, ο ηγούμενος της Μονής του Αγίου Σάββα, είχε μια χαρά και μια. Οι μοναχοί πρέπει να είναι χαρούμενοι και αισιόδοξοι. Γιατί μπορούν να εκπλήσονται από ένα λουλούδι, από τον ήλιο. Δεν έχουν ανάγκη από πολύ ακριβά παπούτσια, από ωραία πιάτα κτλ. Μπορούν να εκπλαγούν. Vous pouvez dire l'histoire avec les carottes, par exemple. Par exemple. Heureusement qu'il est là, mon nonos. Α, ναι, είναι νονός του. Να πούμε, αυτό δεν το είπαμε. C'est mon vrai nonos. Encore aujourd'hui, c'est mon nonos. Είναι πάντοτε ο νονός του. Τον βάφτισε ο πατήρ Νικόλαος, τον πατέρα Ιωάννη. Το χρήσμα του έγινε, γιατί ήταν... Hier, c'est lui qui m'a habillé comme un évêque, je savais même pas m'habiller. Ναι. Μπορεί να μας πει μια ιστορία από τον Άγιο Σάββα, από ένα μοναχό στον Άγιο Σάββα. Φανταστείτε την έρημο του Αγίου Σάββα. Όποιος έχει πάει μπορεί να το ξέρει. Δεν υπάρχουν λουλούδια, δεν υπάρχει πουλιά, δεν υπάρχει τίποτα. Στην κουζίνα υπάρχει ένα καρότο. Στην Αθήνα ένα καρότο δεν είναι τίποτα. Βρίσκουν πολλά. Εκεί όμως είναι καταπληκτικό. Είναι κόκκινο, είναι πράσινο, λάμπει και είναι μια ομορφιά μέσα στην έρημο. Εκεί τρώνε στον Άγιο Σάββα την εποχή εκείνη κάθε δεύτερη μέρα, δηλαδή Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή. Πόσο καιρό κάθισε στον Άγιο Σάββα? Συνολικά 2 με 3 χρόνια. Έχουν νηστεί απόλυτη, δεν έχουν τράπεζα, δηλαδή Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή και τις υπόλοιπες μέρες έχουν μία τράπεζα. Moi, on m'a tout appris, non pas que je sois pas compétent, mais on m'a appris à éplucher une carotte, à laver une assiette, à poser la table, parce que être moine, c'est beaucoup de petits gestes. Και με έμαθαν εκεί πώς τρώμε το τραπέζι, πώς καθαρίζουμε τα καρότα, πώς κάνουμε όλες τις πράξεις, αλλά με απλές κινήσεις. Μου έμαθαν όλες τις κινήσεις. Κάθε κίνηση που κάνουν είναι με προσευχή, ακουμπούν το ποτήρι με προσοχή και προσευχή. Et donc, à un moment, j'étais avec le père Barzanuf, un vieux moine. Μια μέρα ήμουν μαζί με έναν μοναχό μεγάλης ηλικίας, πάνω από 90 χρονών. 90 χρονών, ο οποίος ήταν ρωσικής καταγωγής από τη Μογγολία και καθαρίζαμε καθάριζε ένα καρότο και τον πήραν τα κλάματα ξαφνικά. Εκείνη την εποχή νόμιζα ότι όποιος κλαίει είναι δυστυχισμένος, στενοχωρημένος. Και του λέω, είστε στενοχωρημένος, γιατί κλαίτε? Και αυτός παραξενεύει και λέει, όχι, δεν είμαι στενοχωρημένος. Τότε γιατί κλαίτε? Πιάνει το καρότο στα δύο του χέρια και το φέρνει στο ύψος του προσώπου, των ματιών, το κοιτάει και λέει, toute la terre a porté cette carotte. Όλη η γη προστάτευσε αυτό το καρότο, όλη η βροχή το πότισε. Tout le soleil l'a illuminé. Όλος ο ήλιος το φώτισε.
Et moi, je pense à autre chose. Και εγώ σκέφτομαι άλλα πράγματα. Et ce qui faisait pleurer le père, αυτό που ce έκανε n'était τον pas πατέρα la Βασανίσου να κλαίει δεν ήταν η c'était son στενοχώρια του. manque d'admiration, de reconnaissance, d'amour. Ήταν το ότι είχε χάσει αυτή τη δυνατότητα του θαυμασμού του απλού καρότου. Συγκινητική ιστορία. Voilà. C'est le moment où on comprend quelque chose de Dieu, c'est η χάρη του Θεού. On ne comprend pas, on est touché par la grâce. Δεν την καταλαβαίνουμε τη χάρη, η χάρη μας ακουμπάει. Pour comprendre l'histoire de carottes, celui qui pleurait. Oui. C'est un moment de grâce. On est touché par la grâce. Dieu, il faut le recevoir. L'art est partout présent. L'artiste comprend que l'art est partout présent. Η τέχνη είναι παντού παρούσα. C'est lui qui n'est pas présent. Εμείς δεν είμαστε έτοιμοι να την κατανοήσουμε. Parce qu'il pense trop. Γιατί σκεφτόμαστε πολύ. Un vrai peintre, il est face à la nature et il dit aux feuilles, parlez-moi. Ένας καλλιτέχνης, ένας ζωγράφος είναι μπροστά σε όλη την φύση και la nature parle. Quand un peintre est face à la nature. Ένας ζωγράφος είναι μπροστά στη φύση, βλέπει τα δέντρα, κάθε φύλλο. Dans une feuille, il y a 5 ou 6 verts, peut-être 10. Dans une pomme, il y a 60 couleurs différentes. Σε ένα μήλο υπάρχουν 60 χρώματα διαφορετικά. Αυτός ο ζωγράφος μπορεί και τα βλέπει. Et en plus, dans la pomme, il y a la vie. Και μέσα στο μήλο υπάρχει ζωή. Il y a la vie. Que dans sa toile, ça sera figé. Donc, on comprend très bien que l'artiste, il rend les choses plus grandes que lui. Il est émerveillé par la majesté du simple. Ο καλλιτέχνης έχει τη δυνατότητα να εκπλήσεται από την ομορφιά του απλού. Από το να θαυμάζει το απλό. Nous avons Saint Porphyrios. Έχουμε τον Άγιο Πορφύριο. Il disait... Non, pas Nectarius. Porphyrios, je connais, mais Nectaire aussi parle de chant. Il disait que chaque chrétien doit être un poète. Έλεγε ο πατήρ Πορφύριος ότι ο κάθε χριστιανός πρέπει να είναι ένας ποιητής. Ça, vous le comprenez bien, je crois. Oui, mais même dans la cuisine, la poésie et le piment, c'est pareil. C'est une petite graine qui irradie. Μια πιπεριά. Και οποιοδήποτε φρούτο ή οποιοδήποτε λαχανικό είναι ένας μικρός σπόρος που μεγαλώνει. C'est la même chose. Parce que tout peut être art. Όλα μπορεί να είναι τέχνη. Σε αυτό το σημείο, επειδή ο χρόνος περνά, να ευχαριστήσουμε όλους εσάς φίλοι μας για τα πάρα πολλά ερωτήματά σας και για τα πάρα πολλά ερωτήματά σας, αλλά να ευχαριστήσουμε και τον πατέρα Ιωάννη και τον πατέρα Νικόλα που ήταν εδώ κοντά μας και να ευχηθούμε να είναι ξανά κοντά μας σε επόμενη εκπομπή μας και σύντομα, πριν φύγει για τη Γαλλία. Μακάρι και εμείς το ευχόμαστε. Χαρήκαμε που ήρθαμε. Nous vous remercions beaucoup. C'est moi qui vous remercie beaucoup. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, να είστε πάντα καλά. Φίλοι μας, σε αυτό το σημείο να σας δώσουμε μια πρόταση, ως συνήθως τελειώνοντας, για ένα όμορφο βιβλίο, «Το δώρο της ζωής» της Κατερίνας Μουρίκη, παιδικό βιβλίο γεμάτο ανθρωπιά και ελπίδα. Ας δίνουμε στα παιδιά μας τη φωτεινή πλευρά της ζωής, ας τα ενισχύσουμε με πνευματικές βιταμίνες για να αντέχουν τα δύσκολα. Εκδόσεις Θύρα, κεντρική διάθεση, εκδόσεις Ταμούλη. Από το Βαγγέλη του Σφακιανάκη που είχε την επιλογή της μουσικής, τη Φίβη την Κωνσταντέλου που ήταν στο τηλεφωνικό μας κέντρο, πάρα πολλές ευχές να είστε όλοι πάντα καλά. Γεια σας. Ραδιοπαραμυθία. Επιμέλεια παραγωγή Σοφία Χατζή.